διαχείριση του κράτους, μήπως είναι αυτό το πρόβλημα ή μήπως πάμε σε άλλες επιλογές πάλι. Δηλαδή, μας είπε και πρόσφατα η κυρία Σταύρου ότι κερδίζεται με πόλεμο, ότι χάνεται με πόλεμο, ξανακερδίζεται με πόλεμο. Ψεύδεστε, κύριε Γεωργίου. Ψεύδεστε. Διότι καταλαβαίνω την ανησυχία του ΑΚΕΛ για τον κόσμο και τα ποσοστά που θα προσελκύσει στις επόμενες ευρωεκλογές και την προσπάθεια να συσπυρώσει τους ψηφοφόρους του με αναχρονιστικές μεθόδους συκοφαντίας και απομόνωσης δηλώσεων. Να βάλετε, κύριε Γεωργίου, όλο το τι είπα. Λοιπόν, γιατί αυτό είναι πάρα πολύ φτηνό που κάνετε. Η κατάσταση και η απομόνωση δηλώσεων, η κατάσταση στο Ισραήλ και τα υψώματα Γκολάν ουδέμια σχέση έχουν με την Κύπρο και το Κυπριακό. Και όπως ανέφερα στην εκπομπή στο συγκεκριμένο ζήτημα, το Ισραήλ είχε δεχτεί επίθεση από 5 αραβικές χώρες οι οποίες είχαν κάνει ορμητήριο τα υψώματα Γκολάν. Το Ισραήλ τα κατέλαβε και δεν τα έδωσε πίσω. Ο παραλληλισμός με το Κυπριακό είναι το λιγότερο ατυχής, αφού εμείς δεχτήκαμε επίθεση και εισβολή από την Τουρκία. Όχι, θα τελειώσω, Σταυριανή, διότι δεν μπορεί εδώ να έρχεται και να μας κατηγορεί το ΑΚΕΛ κάθε φορά. Τη μία είμαστε φασίστες, τη μία είμαστε ναζιστές. Λοιπόν, και τώρα να έρχεται και να μας κατηγορεί για άλλα. Έλεος επιτέλους. Λοιπόν, είναι και επικίνδυνο αυτό που κάνουν, διότι η διεθνής κοινότητα ουδέποτε έχει συνδέσει το Κυπριακό με τα υψώματα Γκολάν. Ο κ. Γεωργίου είπε ότι είπατε ότι ό,τι κερδίζετε με πόλεμο το παίρνουμε πίσω με πόλεμο. Το είπατε ποτέ? Όχι, δεν το είπα έτσι. Ωραία, συγγνώμη. Διότι αυτό σας είπε. Η σωστή και σοβαρή. Όχι, δεν το άνοιξα εγώ, Σταυριανή, το άνοιξε ο κύριος Γεωργίου. Και οφείλουμε. Όχι, όταν εδώ διακυβεύεται η τιμή μου. Κύριε Γεωργίου, σας παρακαλώ. Επειδή προσβάλλετε και λέτε ψέματα, κύριε Γεωργίου. Γι' αυτό. Και απομονώνετε και βγάζετε προς τον κόσμο ψευδή δηλώσεις. Μιλάτε και για άλλες εκπομπές που εδώ δεν έχουν λεχθεί αυτά. Όχι, Σταυριανή. Συγγνώμη πάρα πολύ. Έχουμε και μία φήμη, έχουμε και ένα χαρακτήρα και δεν επιτρέπω σε κανένα να μου τη σπηλώνει. Κύριε Γεωργίου, όσον αφορά αυτό το ζήτημα στο οποίο αναφερθήκατε, η κυρία Σταύρου ποτέ δεν έχει πει κάτι τέτοιο. Πάμε παρακάτω για να ολοκληρώσω. Να μην μου φωνάζει εμένα η κυρία Σταύρου. Γιατί εσείς φωνάζετε. Ξέρετε, δεν φώναξα. Ξέρετε ναι, γιατί? Τώρα δεν φωνάζετε. Ξέρετε γιατί? Ούτε όταν κρατούσαν τα Καλασνίκοφ δεν τους φοβηθήκαμε. Ναι, και θα φοβηθώ τώρα εγώ τις φωνές της κυρίας Σταύρου. Γιατί μα είστε σοβαροί, κυρία μου? Πρέπει να κλείσουμε. Είστε σοβαροί. Είστε σοβαροί. Το είπατε κανονικότατα. Και εδώ συμπεριφέρεστε ως εκπρόσωπος. Να λέτε όλη τη δήλωση. Μην με διακόπτετε. Όχι να απομονώνετε δηλώσεις. Συμπεριφέρεστε. Σας παρακαλώ, κυρία Κωνσταντίνου. Κρατήστε ισορροπία στην εκπομπή. Συμπεριφέρεστε. Εσείς κατηγορήσατε, κύριε Γεωργίου. Εσείς κατηγορήσατε και είπατε κάτι ψευδές. Κυρία Σταύρου, είναι ο τελευταίος λόγος τον κύριο Γεωργίου. Πρέπει να κλείσουμε γιατί έχουμε και ένα επόμενο θέμα που αφορά τα αυτιστικά παιδιά. Ας τα σεβαστούμε αυτά τα παιδάκια, να τους δώσουμε λίγο χρόνο έτσι για να πούμε για το δικό τους θέμα. Κύριε Γεωργίου. Παραλαμβάνω και κλείνω ότι η κυρία Σταύρου έχει και τη φήμη και την ιστορία της, όπως είπαν, και είναι γνωστή. Ποια φήμη έχω, κύριε Γεωργίου? Η φήμη που έχω. Κυρία Σταύρου, δεν ολοκληρώσουμε ποτέ. Τι δεν αντέχω, κύριε Γεωργίου? Μια κουβέντα και κλείσαμε, κύριε Γεωργίου. Γιατί δεν αντέχετε? Μια χαρά αντέχω. Εσείς δεν αντέξατε σε άλλες εκπομπές. Πρέπει να το κλείσω. Θα πρέπει να το κλείσω. Συγγνώμη, θα ολοκληρώσω κάποτε. Δεν ξέρω. Να μην κατηγορείτε για να ολοκληρώσετε, κύριε Γεωργίου. Μα αυτό που κάνετε είναι φασιστικό. Ναι, εντάξει, τώρα ξαναέγινα φασίστρια τώρα. Πρέπει να αποφασίσει θα μιλήσουμε κι εμείς. Συγγνώμη. Κύριε Γεωργίου, θα πω αυτό που θέλω, κυρία μου. Έχετε και τη φήμη σας και την ιστορία σας. Συμπεριφέρεστε ως εκπρόσωπος τύπου του κυρίου Νετανιάχου. Κάνετε συγκρίσεις οι οποίες είναι σε βάρος του κυπριακού λαού. Δικαιολογείτε την κατοχή. Δικαιολογείτε την κατοχή των υψωμάτων Γκολάν. Καμία κατοχή. Όταν ερωτήθηκα, αρνήθηκα. Λοιπόν, τελείωσε. Κυρία Σταύρου, μιλήσατε περισσότερο από τον κύριο Γεωργίου. Προσπαθεί έστω να πει κάτι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.